Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο μήνα για μία ακόμη φορά σήμερα. Το λέμε, το ξαναλέμε για να απλωθεί η ενέργεια, για να φτάσει ψηλά και να πραγματοθεί, να είναι καλός και ευλογημένος αυτός ο μήνας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου. Με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και πολύ μεγάλη δύναμη με κάθε καινούργια εγγραφή, με κάθε like, με κάθε σχόλιο που κάνετε. Συνεχίστε λοιπόν ακάθεκτοι και εσείς και εγώ. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Υπενθυμίζω πως κάνουμε γενικά ανοίγματα εδώ. Κρατάτε ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας ταιριάζει. Είναι άχρονα τα βίντεο που σημαίνει ότι μπορείτε να ανατρέξετε και σε παλαιότερα βίντεο και να δείτε κάτι που μπορεί να σας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Εάν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Πατάτε πάνω στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο. Και αμέσως από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Το συγκεκριμένο βίντεο είναι γενικό βέβαια για το μήνα μας, οπότε δεν έχει χρόνους απλά. Πάμε να δούμε το Φεβρουάριο, το μήνα του έρωτα, τι να περιμένεις. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Πρώτη καρτούλα, wow, ρε παιδιά, εντάξει, όταν βάζουμε ένα θέμα και οι κάρτες μας απαντούν στο 100%, τρελαίνομαι, απλά τρελαίνομαι. Βασιλιάς Κούπα, στο πιο ερωτικό μήνα του χρόνου, αυτά είναι τα ωραία. Λοιπόν, καταπληκτικό, να βγάλω εκεί λίγο να ανοίξω λίγο χώρο. Έτσι να έχει λίγο αέρα περισσότερο, μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, και τώρα που πήραμε και τον αέρα μας, πολύ σημαντικό. Βασιλιάς Κούπα λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Είναι ο βασιλιάς της αγάπης, έτσι. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο, γιατί έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, έχει ήρεμες ενέργειες. Είναι καλλιτέχνης, είναι τρυφερός, είναι ευαίσθητος. Αγαπάει το υγρό στοιχείο. Και το υγρό στοιχείο, το νερό, συνδέεται φυσικά με το συναίσθημα. Τώρα, επειδή είναι βασιλιάς, είναι και σταθερό το συναίσθημά του και ακόμα και αν βρεθεί στα δύσκολα, ξέρει και διαχειρίζεται πάρα πολύ καλά όποιο αισθηματικό, παύλα, ερωτικό θέμα προκύψει στη ζωή του ή στη ζωή της, έτσι. Δεν έχουν φύλλο οι φιγούρες στην ταρό. Βοηθητικές προς εμάς είναι. Είτε λοιπόν είστε τα κορίτσια μου, είτε τα αγόρια μου, εδώ είμαστε για όλους. Είναι αυτή η ενέργεια του Βασιλιά Κούπα. Οπότε ξεκινήσαμε πάρα πολύ σούπερ, γιατί είναι και κάρτα βάσης, άρα εμένα μου δείχνει εδώ ότι όλοι όσοι παρακολουθείτε, τουλάχιστον η πλειοψηφία έστω, παρακολουθείτε το βίντεο αυτό, είναι γιατί όντως θέλετε να δείτε τι θα σας φέρει αυτός ο μήνας στα ερωτικά σας. Πάμε να περάσουμε στην επόμενη καρτούλα. 4 κούπα, μάλιστα. Τώρα, είτε κάποιοι εδώ μου είστε χωρισμένοι και στεναχωριέστε πάρα πολύ και σας ενοχλούν τα πάντα όμως. Θέλετε όλα. Μπορεί να θέλετε να τα σπάσετε και όλα, έτσι. Οκ.
Είτε λοιπόν αυτό μετά από ένα χωρισμό νιώθετε έτσι ότι είστε σε μια περίεργη φάση ζωής και είναι πολύ λογικό μετά από ένα χωρισμό, είτε ενδιαφέρεστε για κάποιον ή για κάποιαν που δεν είναι συναισθηματικά διαθέσιμη προς εσάς. Και αυτό θέλει μεγάλη προσοχή. Και 3 μπαστούνι. Μάλιστα, τι γίνεται εδώ παιδιά, τι γίνεται? Έχουμε τρίτα πρόσωπα. Τρίτα πρόσωπα πάλι, για άλλη μία φορά, σε άλλο ένα άνοιγμα. Οκ, εντάξει, θα το δούμε και αυτό. Πιθανότατα βέβαια να μην ισχύει για όλους σας τα τρίτα πρόσωπα. Μπορεί εδώ να δηλώνει ότι έχετε κάνει το καλύτερο που μπορούσατε και αναμένετε, έτσι με πολύ θετική προσμονή, μία θετική ανταπόκριση από την άλλη πλευρά. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, κάπως περίεργα είναι, πρέπει να το γυρίσω. Οκ, κάτι κάναμε. Λοιπόν. Και 10. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Η πρώτη καρτούλα θα μας δείξει τις γενικές ενέργειες και τις γενικές τάσεις, τις επιρροές στο τομέα των ερωτικών σχέσεων. Τι φέρνει αυτός ο μήνας στην ερωτική σας ζωή. Πρώτη καρτούλα εδώ. Βρε παιδιά μου, αν μου είστε έτσι εδώ, πώς θα φέρει, τι θα φέρει, πείτε μου. 8 σπαθί. Το 8 σπαθί είναι μία δύσκολη κάρτα, δηλαδή είναι η κάρτα την οποία ονομάζουμε φυλακή και δείχνει τον εγκλωβισμό μας σε μία κατάσταση από την οποία πιστεύουμε ότι δεν μπορούμε να ξεφύγουμε. Μπορείτε να ξεφύγετε, είναι οχτάρι και συμπεριλαμβάνει, αντιστοιχίζεται τέλος πάντων με την... όχι, δεν αντιστοιχίζεται, συγγνώμη. Έχει την επίδραση από τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, που ξεκάθαρα δηλώνει ότι μπορείτε να ξεφύγετε. Το θέμα βέβαια είναι αν θέλετε. Κάτι, αυτά που είδαμε στις πρώτες ενέργειες, δηλαδή νομίζω ότι για κάποιον ή για κάποιαν από εσάς έκανα προσωπικό. Στις πρώτες ενέργειες τουλάχιστον, παρακάτω θα δούμε. Λοιπόν, έχουμε το 8 σπαθί όπως είπαμε ως γενική ενέργεια. Δεν μ' αρέσει, αλλά τι να κάνω, δεν μπορώ και να τα αλλάξω. Πάμε να δούμε τι γίνεται σε όσους και όσες είστε σε σχέση. Υπότις σπαθί, με τα σπαθιά σήμερα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδύμων, είναι έτσι πολύ ανεμοστρόβιλος ρε παιδιά αυτός, ένα ευφιέστατο άτομο, ευφιέστατο άτομο. Βεβαίως μπορεί να είστε κι εσείς εδώ έτσι, γιατί οι φιγούρες στην ταρό δηλώνουν είτε πρόσωπο είτε κατάσταση. Είτε είστε λοιπόν εσείς εδώ, είτε είναι η σχέση σας, γιατί αυτή η κάρτα είναι για σας που έχετε μία σχέση και τι εξελίξεις κλπ. Τι να περιμένετε από το σύντροφό σας και από τη σχέση σας γενικότερα. Και δυστυχώς βέβαια εδώ οι κατευθύνσεις είναι ποικίλες. Γιατί από τη μία μπορεί να θεωρεί, να συνειδητοποιήσει μάλλον ότι σας έχει αδικήσει και να θέλει να αποκαταστήσει αυτή την αδικία. Από την άλλη είναι μια κάρτα που φέρνει αλλαγές και μάλιστα γρήγορες αλλαγές. Φέρνει ξεκαθαρίσματα. Τα σπαθιά πάντοτε φέρνουν ξεκαθαρίσματα. Λοιπόν, μπορεί να φύγει ένα ταξίδι, αεροπορικό κυρίως, μια και το στοιχείο του είναι ο αέρας. Είναι μια κατάσταση που δεν μπορώ να δώσω μία κατεύθυνση. Γενικά να ξέρετε δεν τη θεωρώ και ιδιαιτέρως θετική κάρτα αυτή για τα ερωτικά. Επίσης, στις σχέσεις, τι λέει συνήθως? Ότι αυτό που δένει ένα ζευγάρι
είναι περισσότερο η λεκτική και πνευματική επικοινωνία. Γιατί τα σπαθιά εστιάζουν στη λογική και είναι και πάρα πολύ καλά στις επικοινωνίες. Οπότε αυτό είναι το δυνατό στοιχείο που δένει εσάς και το τέρι σας. Και πολύ λιγότερο το ερωτικό ή όποιο άλλο θέμα μπορεί να δένει ένα ζευγάρι. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα. Νέες γνωριμίες για εσάς που είστε ελεύθερες, νέες γνωριμίες, ερωτικές ευκαιρίες και ό,τι άλλες πληροφορίες μας δώσουν οι καρτούλες μας. Έλα ρε παιδιά, έλα τώρα, γιατί 4 σπαθί, πω. Δεν έχει ρε παιδιά καινούριες γνωριμίες. Δεν το πιστεύω, δηλαδή πραγματικά έχω την αίσθηση ότι κάνω προσωπικό σε κάποια ή σε κάποιον από εσάς. Κυριολεκτικά όμως, είναι φοβερό αυτό. Γιατί το 4 σπαθί, καταρχάς όλο σπαθιά, αν είναι δυνατόν. Το 4 σπαθί είναι η κάρτα η οποία δηλώνει την ανάγκη ενός ανθρώπου να απομακρυνθεί για ένα διάστημα, να θεραπευτεί πιθανότατα σωματικά ή ψυχικά ή και τα δύο. Δηλαδή κάποιες φορές, επειδή είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για την ανάρρωση, μπορεί να δηλώνει ότι έχει κάνει μια επέμβαση, γιατί τα σπαθιά συνδέονται και με τις επεμβάσεις. Χειρουργία αυτό εννοώ. Και θέλει να αναρρώσει, είστε εσείς σε μια τέτοια φάση και θέλετε να απομονωθείτε. Πάντως, δυστυχώς, δεν μου ανοίγουν προς το παρόν οι ενέργειες. Είναι βαριές. Είναι σαν να μην υπάρχει, να ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο, ο οποίος αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Είναι σε μία φάση που θέλει να σκεφτεί, να πάρει αποφάσεις, να αναθεωρήσει τη ζωή του ή τη ζωή της κλπ. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Συναισθήματα και επιθυμίες. Αυτά, μπράβο, έτσι. Έτσι να ανεβαίνουμε παρακαλώ πολύ. 6 μπαστούνι. Η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Μία άκρος ερωτική κάρτα. Η κάρτα η οποία δείχνει αμοιβαίο ερωτικό πάθος σε πολύ μεγάλη ένταση, παιδιά. Εδώ πήραμε φωτιά. Δεν έχει συναισθήματα, είναι επιθυμία αυτή η κάρτα. Εντάξει. Τώρα, επειδή απευθύνεται προσωπικά σε εσάς και μας δηλώνει δηλαδή ποια είναι τα δικά σας συναισθήματα και επιθυμίες στον τομέα των ερωτικών σχέσεων. Τι πραγματικά αναζητάτε και πώς αισθάνεστε για την αγάπη. Το θέμα λοιπόν εδώ είναι το εξής, ότι όπως σας είπα δεν έχουμε συναίσθημα, έτσι. Θα μου πείτε γιατί το ερωτικό πάθος μπορεί να αποκλείσει και την αγάπη. Όχι, σε καμία περίπτωση. Απλώς λέω που δίνετε το μεγαλύτερο βάρος στη συγκεκριμένη κάρτα και σκεφτείτε το κι εσείς μόνοι σας, ο καθένας η καθεμία από εσάς, αν όντως υπάρχει ένα ψήγμα αλήθειας πάνω σε αυτό, ότι δηλαδή περισσότερο από οτιδήποτε άλλο δίνετε έμφαση στο ερωτικό πάθος. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα που θα μας δείξει τις ευκαιρίες και τις δυνατότητες που θα παρουσιαστούν και πώς μπορείτε να τις αξιοποιήσετε καλύτερα. Μάλιστα. Παιδιά, τι γίνεται σήμερα, 9 μπαστούνι, αν είναι δυνατόν. Κοιτάξτε, τώρα εδώ αυτή η κάρτα έχει προεκτάσεις. Καταρχάς είναι η κάρτα που δείχνει κόπωση και εξάντληση. Δείχνει τον άνθρωπο ο οποίος είναι τόσο πολύ κουρασμένος που θέλει να τα εγκαταλείψει όλα και να τα παρατήσει, τίποτα. Να τα παρατήσει, να φύγει. Δεν το κάνει βέβαια γιατί έχουμε μπαστούνια, τα μπαστούνια είναι κάρτες δράσης, οπότε δεν θα το κάνει και πολλές φορές μπορεί να περιγράφει και μια στιγμή ανάπαυλας. Μπορεί να έχετε λοιπόν την ανάγκη
να πάρετε μια ανάσα, έτσι, μια ανάσα και να σκεφτείτε, να κάνετε μια έτσι αναδρομή στις σχέσεις σας τις ερωτικές και να δείτε τι γίνεται, πώς γίνεται και γιατί γίνεται. Η συγκεκριμένη κάρτα σας δίνει την ευκαιρία να συνειδητοποιήσετε ότι είναι πολύ πιθανό να επαναλαμβάνετε κάποιες συμπεριφορές. Δηλαδή, μπορεί να αλλάζουν τα πρόσωπα στην ερωτική σας ζωή, μα το αποτέλεσμα να παραμένει το ίδιο. Εκεί λοιπόν θέλει προσωπική δουλειά από εσάς. Σε πρώτη φάση αναγνώριση αν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Και σε δεύτερη φάση να μπορέσετε να δείτε πώς θα το ξεπεράσετε αυτό. Πώς θα σταματήσετε λοιπόν να κάνετε επιλογές οι οποίες ως επιτοπλίστων είναι αρνητικές για εσάς. Και επίσης μπορεί να συναντήσετε κάποιον άνθρωπο ο οποίος έχει τραύματα ψυχολογικά, πληγές από προηγούμενες ιστορίες και να είναι απέναντί σας έτσι να κρατάει μια αμυντική στάση ή να τα βλέπετε αυτά ότι βγαίνουν, να τα εντοπίσετε. Θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή γιατί εμείς δεν μπορούμε να είμαστε ο ψυχολόγος, ο ψυχίατρος κανενός. Όσο αγάπη και αν δείξουμε, όσο ενδιαφέρον, πάθος και οτιδήποτε, δεν μπορούμε να βοηθήσουμε κανέναν, πιστέψτε με. Θα ήταν πολύ καλύτερη η κατάσταση αν μπορούσαμε εμείς οι μη ειδικοί να βοηθήσουμε έναν άνθρωπο με την αγάπη μας. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το συνειδητοποιήσει ο καθένας μας μόνος του και να απευθυνθεί σε ειδικό, να τον βοηθήσει, να τον κατευθύνει. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα, η οποία θα μας δείξει ευκαιρίες και δυνατότητες. Παιδιά, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Εδώ η καρτούλα δείχνει προκλήσεις και εμπόδια. Τι πρέπει να προσέξετε και τι να ξεπεράσετε. Εννοείται ότι η ερμηνεία δεν αλλάζει σε τίποτα. Όλα όσα σας είπα, λοιπόν, καλείστε να τα προσέξετε και να τα ξεπεράσετε. Τουλάχιστον παίρνω μια ανάσα γιατί μπορεί παρακάτω στις ευκαιρίες και τις δυνατότητες να έχουμε μια θετική κάρτα, παιδιά. Οκ, για να δούμε. Μάλιστα, 3 σπαθί. Από το κακό στο χειρότερο. Τι γίνεται σήμερα, γιατί ρε παιδιά τέτοιες ενέργειες. Μα γιατί. 3 σπαθί. Ο πόνος. Λοιπόν, πόνος, χωρισμός, προδοσία κλπ. Θλίψη. Τώρα, οι συμβουλές της κάρτας είναι οι εξής. Πρώτον, να εμπιστεύεστε απόλυτα το ένστικτό σας. Γιατί πολλές φορές το ένστικτό μας προειδοποιεί για καταστάσεις, για ανθρώπους κλπ. Και εμείς, επειδή μπορεί να μην μας αρέσει αυτό που μας λέει το ένστικτό μας, να μην το ακούμε. Αυτό όμως μετά το πληρώνουμε πολύ ακριβά. Άρα, εδώ θέλει αναγνώριση. Να ακούμε το μέσα μας. Είναι ο πιο σοφός οδηγός της ζωής μας. Δεύτερη συμβουλή. Να βρείτε τη δύναμη και το κουράγιο, γιατί πραγματικά πολλές φορές χρειάζεται πολύ μεγάλη δύναμη για να υποθεί η αλήθεια. Γιατί μπορεί να σκεφτούμε ότι κάποιος θα πληγωθεί ή ότι και εμείς θα πληγωθούμε. Να πείτε την αλήθεια σας. Να λέτε πάντα την αλήθεια σας. Αν όντως κάποιος σας έχει πληγώσει, σας έχει προδώσει, σας έχει απογοητεύσει, μην απλά αποδέχεστε αυτό και κάθεστε και θρηνείτε. Δώστε και τη δική σας απάντηση. Πάμε να περάσουμε στην επόμενη καρτούλα, η οποία θα μας μιλήσει για πώς θα είναι οι επικοινωνίες σας με τους άλλους στον ερωτικό τομέα, αν θα υπάρξουν ευκαιρίες για βαθύτερη σύνδεση και κατανόηση. Για να δούμε. 5 πεντάκτηνα.
Μα ρε παιδιά, πραγματικά όμως, πραγματικά, δεν το πιστεύω αυτό το άνοιγμα. Η μία κάρτα χειρότερη από την άλλη, εξαιρουμένης εδώ, το 6 μπαστούνι. Το 5 πεντάκτηνο είναι η κάρτα η οποία έχει συνδεθεί με την απόρριψη πάρα πολύ. Και στα ερωτικά μπορεί να δείχνει, είναι μια κάρτα απώλειας γενικότερα, και στα ερωτικά μπορεί να μιλά για μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή απογονείς ή οτιδήποτε άλλο σχέση. Οποιαδήποτε σχέση είναι απορριπταία από το κατεστημένο. Μπορεί μεταξύ σας βεβαίως να υπάρχει ένα πολύ βαθύ δέσιμο, γιατί συνήθως όταν είμαστε σε μία τέτοια σχέση, ο ένας είναι πάρα πολύ δεμένος με τον άλλον, έτσι σφιχτά, γιατί ακριβώς πρέπει να κρυφτούν, πρέπει να καλυφθούν, νιώθουν την ανάγκη να αμυνθούν, άρα μόνο μεταξύ τους μπορούν να έχουν αυτό το δέσιμο. Τώρα από την άλλη, όπως σας είπα, είναι και η κάρτα της απόρριψης, έτσι μπορεί να σας έχει κάποιος απορρίψει ή να έχετε εσείς απορρίψει κάποιον ή κάποιαν. Πάμε στην επόμενη καρτούλα που θα μας μιλήσει για το πάθος και τον ερωτισμό. Για να δούμε ρε παιδιά. 7 πεντάκτηνα. Στον πάγο. Στον πάγο όμως κυριολεκτικά. Το 7 πεντάκτηνα είναι μια κάρτα η οποία λέει θα πρέπει να περιμένεις. Πόσο δεν λέει. Ένα. Δεύτερο. Επειδή τα εφτάρια βάζουν προκλήσεις και εμπόδια τα οποία καλείται ο άνθρωπος τον οποίον εκπροσωπεί αυτή η κάρτα να τα ξεπεράσει μόνος του. Και η πρόκληση εδώ είναι το αν αξίζει η υπομονή σας και θα έχετε ένα θετικό αποτέλεσμα ή αν χάνετε το χρόνο σας. Εσείς μόνοι σας, μόνες σας πρέπει να κοιτάξετε μέσα σας και να αποφασίσετε τι γίνεται, τι ισχύει από τα δύο. Τώρα επίσης να πω ότι αναφορικά με τα ερωτικά συνδέεται πάρα πολύ με την προηγούμενη κάρτα. Γιατί μιλά για σχέσεις που μπορεί να συναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο σε μία λάθος στιγμή. Μπορεί ο ένας από τους δυο σας να έχει οικογένεια. Μπορεί και οι δυο σας να έχετε οικογένεια. Μπορεί να υπάρχουν άλλα εμπόδια ανάμεσά σας, τα οποία είναι ανυπέρβλητα. Παραδείγματος χάρη, ο ένας θα μένει στον Καναδά και εσείς στην Ελλάδα. Πώς να γίνει αυτή η σχέση? Ή θα πρέπει να έρθει αυτός από τον Καναδά εδώ ή θα πρέπει εσείς να πάτε εκεί. Λοιπόν, οπότε δύσκολα και εδώ. Πάμε στην επόμενη καρτούλα. Μία συμβουλή για να μπορέσετε έτσι, μήπως μπορέσετε και αλλάξετε κάπως αυτές τις τόσο βαριές ενέργειες. 6 κούπα, δεν είμαστε καλά σήμερα. Λοιπόν, 6 κούπα. Η κάρτα της επανασύνδεσης είναι εδώ, παιδιά. Που νομίζω ότι στην προκειμένη περίπτωση έχει μία πολύ συγκεκριμένη ερμηνεία. Δηλαδή, επειδή οι άνθρωποι πολλές φορές έχουμε την τάση να ωρεοποιούμε σχέσεις του παρελθόντος, γιατί μπορεί να βιώνουμε μία δυσκολία στη ζωή μας και αυτό που μπορεί να μας βοηθήσει είναι το να κοιτάξουμε πίσω και να δούμε στιγμές που νιώσαμε ασφάλεια, που νιώσαμε μια αγκαλιά και πολλές φορές τι κάνουμε, ωρεοποιούμε αυτές τις καταστάσεις και τις μεγενθύνουμε δυσανάλογα, τις βάζουμε πολύ ψηλά σε ένα βάθρο και αυτό είναι μια μεγάλη παγίδα που μπορούμε να πέσουμε.
Άρα λοιπόν θα πρέπει με πιο αντικειμενική ματιά να εξετάζετε τις αναμνήσεις σας. Και να βλέπετε όχι μόνο τα θετικά, αλλά και τα αρνητικά. Γιατί χωρίσατε άραγε? Για να δούμε και την τελευταία μας καρτούλα. Επιτέλους. Επιτέλους, παιδιά, επιτέλους δηλαδή, θεωρώ ότι είναι όλα στο χέρι σας να τα αλλάξετε μέσα σε μια στιγμή. Βασίλισσα Μπαστούνη, πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Είναι το μήνυμα που σας στέλνει το σύμπαν και η καθοδήγηση για την ερωτική σας ζωή μέσα στο μήνα. Είναι σαν να ανατρέπονται τα πάντα, να υποστηρίζετε εδώ το 6 μπαστούνι και επιτέλους θα πω ένα τεράστιο ουφ, γιατί καταπλακώθηκα. Με τόσες δυσκολίες, με τόσα εμπόδια, με τόσο πόνο ρε παιδιά. Γιατί? Πώς έχουν γίνει έτσι οι σχέσεις? Πώς έχουν γίνει? Δηλαδή πραγματικά αυτές δεν είναι σχέσεις, αυτές είναι βασανιστήρια. Λοιπόν, Βασίλισσα Μπαστούνη, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Κρυού. Άρα καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για δυναμικές καταστάσεις. Σε κάθε περίπτωση, έτσι. Πολύ δυναμικές καταστάσεις έχουμε εδώ. Τα κρυάρια δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Πάνε μπροστά. Και κουτουλάνε, δεν τους ενδιαφέρει καθόλου. Λοιπόν, έχουμε την πιο δυναμική, ζωντανή και θερμή παρουσία. Έχει ενθουσιασμό, έχει ενεργητικότητα και είναι κάρτα έντονης ενέργειας και δράσης. Και με την εμφάνιση αυτής της κάρτας θα πρέπει να αναμένετε ότι θα αλλάξουν οι ρυθμοί της ζωής σας, θα τρέξουν σε υψηλές ταχύτητες και οι εξελίξεις θα είναι έως και ραγδαίες. Μια χαρά να αλλάξουν όλες αυτές οι ενέργειες, εκτός από αυτή. Λοιπόν, τα μπαστούνια πάντοτε είναι έτσι κι αλλιώς κάρτες που εστιάζουν στη δράση και την επιτυχία. Εδώ έχουμε βασίλισσα, άρα έχουμε ωριμότητα και έχει αποκτήσει την απαραίτητη γνώση και είναι σε θέση να καταστρώνει αποτελεσματικά σχέδια δράσης και να φέρνει εις πέρας οποιονδήποτε στόχο βάλει. Οπότε αλλάζουν άρδινοι ενέργειες, μπαίνετε σε μια πολύ παραγωγική περίοδο, σε μια περίοδο που θα νιώσετε μέσα σας μεγαλύτερη ένταση, μεγαλύτερο πάθος και αυτό θα σας οδηγήσει πάρα πολύ ωραία. Το μόνο πρόβλημα που έχει αυτή η βασίλισσα και θέλει προσοχή είναι το εξής, ότι βιάζεται παιδιά, βιάζεται. Δεν έχει καθόλου υπομονή. Οπότε θέλει προσοχή. Γιατί μπορεί η ίδια να εγκαταλείψει έναν στόχο σημαντικό, είτε μια σχέση, οτιδήποτε, από τη βιασύνη της, γιατί μπορεί τα πράγματα να μην εξελίσσονται έτσι όπως τα θέλει. Εδώ, τι είδαμε με το 7 πεντάκτηνο, θα πρέπει να περιμένεις για να συνδέουμε και τις κάρτες μεταξύ τους. Ανοίξτε, φύγετε, εγώ αυτό θεωρώ ότι είναι το μεγαλύτερο μήνυμα και η συμβουλή, πέρα της ανυπομονησίας βέβαια που θέλει πάντοτε έλεγχο, θεωρώ ότι είναι σαν να σας στέλνει το σύμπαν ένα μήνυμα και να σας λέει φύγε από στάσιμες ενέργειες του παρελθόντος. Φύγε από σχέσεις οι οποίες σε πληγώνουν, σε τραβούν πίσω και δεν σε αφήνουν να πας μπροστά και να εξελιχθείς θετικά και να φέρεις στη ζωή σου μια τέτοια σχέση ή μια σωστή σχέση, εν πάση περιπτώσει, έτσι. Γιατί αυτή η βασίλισσα ανοίγει νέους ορίζοντες, είναι ανοιχτή και δεκτική σε καινοτομίες,
σε τολμηρές πρωτοβουλίες. Και είναι και η Βασίλισσα που στα ερωτικά, έτσι, είναι πολύ πολύ ψηλά, δεν το συζητάμε. Αυτονομία και ανεξαρτησία επίσης, και αυτά τα ενσωματώνει και στις σχέσεις της. Πάρα πολύ σημαντικό. Δεν σημαίνει ότι ερωτευόμαστε έναν άνθρωπο και χάνουμε την προσωπικότητά μας. Πρέπει ο ένας να σέβεται την προσωπικότητα του άλλου, γιατί μόνο μέσα από εκεί θα έρθει η ανάπτυξη. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Δύο ολόκληρα μπορούν να φτιάξουν μία υπέροχη σχέση. Οπότε, να διατηρείτε, μα πόσες συμβουλές πραγματικά έχει αυτή η Βασίλισσα και πόσα μηνύματα σημαντικά σας στέλνει το σύμπαν. Κρατάτε, διατηρείτε στο ακέραιο την προσωπικότητά σας, τους φίλους σας, τα χόμπι σας. Μοιράστε όμορφα το χρόνο σας και όχι μόνο να πέφτω με τα μούτρα σε μία σχέση. Γιατί αυτό δεν είναι θετικό. Δεν χάνω την προσωπικότητά μου μέσα στη σχέση μου. Αυτό είναι θεμελιώδης κανόνας, ούτως ώστε να μπορεί μία σχέση να έχει διάρκεια στο χρόνο. Αναλάβετε λοιπόν δράση, εκφράστε με ειλικρίνεια αυτά που θέλετε. Ακόμα και αν αυτό απαιτεί να αποκοπείτε από πρόσωπα ή από καταστάσεις που σας κρατούν πίσω. Μα πόσο δυνατό μήνυμα. Και να είστε σίγουρες και σίγουροι ότι επειδή έχουμε όλο μικρή αρκάνα, όλα αυτά μπορείτε να τα αλλάξετε εσείς. Είναι όλα στο χέρι σας, διαχειρίσιμα από εσάς. Φτάνει να το αποφασίσετε. Λοιπόν, αυτά είναι εδώ τα ερωτικά του Φεβρουαρίου. Τούμπα όλα μπορούν να έρθουν. Και να ζήσετε πάθος στο τέρμα. Λοιπόν, για να σας δω τι θα κάνετε. Βλέπω λοιπόν συνοψίζοντας ότι υπάρχει μία υπόθεση ερωτική που μπορεί να εμπλέκονται τρίτα άτομα ή μπορεί να είναι γενικώς έτσι, το κατεστημένο να την απορρίπτει. Και εσείς δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, έτσι είναι και αυτό πολύ φανερό εδώ. Έχετε πάρα πολύ έντονο πάθος για αυτόν τον άνθρωπο και όχι μόνο. Έχετε και έτσι πολύ μια ιδιαίτερη μαγεία σας πιάνει την ώρα που αναπολύτε το παρελθόν σας μαζί του ή μαζί της. Κοιτάξτε όμως με απόλυτη ειλικρίνεια. Μήπως ωρεοποιείτε πράγματα και καταστάσεις. Και βεβαίως όλες αυτές οι πολύτιμες, πραγματικά πολύτιμες συμβουλές της Βασίλισσας Μπαστούνη θα πρέπει να τις ακούσετε πάρα πολλές φορές. Δηλαδή πραγματικά αυτό το βίντεο είναι για αποθήκευση, έτσι. Γιατί δεν είναι μόνο για σήμερα που είναι πρωτομηνιά. Αυτές οι συμβουλές είναι για πάντα στη ζωή μας. Ακούστε το λοιπόν όσες περισσότερες φορές μπορείτε, γιατί αυτά εδώ πρέπει να τα αφομοιώσετε απόλυτα. Άλλωστε η επανάληψη είναι η μητέρα της μάθησης. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Σας εύχομαι έναν πολύ ερωτικό μήνα και μια ερωτική ζωή, όχι μόνο ερωτικό μήνα. Η ζωή σας όλη να είναι πολύ ερωτική. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.